Τα τραγούδια του σήμερα τα λένε μέχρι και στις μεγάλες πίστες. Αυτός λοιπόν ήταν ο Άσημος. Το ίδιο ανερμήνευτος με τα παιδιά στην εξέδρα του Αστέρα. Θα έχετε ακούσει για την ομάδα των εξαρχείων. Αστέρα με χόρτο, μοιάζεις με την Πόρτο. Αστέρα με ξύδια, είσαι η Τσέλσι ίδια. Μια ομάδα 80 ετών που όταν βάζει γκολ, οι οπαδοί της φωνάζουν «Μπάτσι γουρούνια δολοφόνη». Όπως μου είπε ο πρόεδρος της ομάδας, Ανδρέας Μαζαράκης, όταν παίζαμε στο γηπεδάκι του Στρέφη, ο Άσημος ανέβαινε στην κορυφή ενός δέντρου. Παρακολουθούσε από εκεί όλο τον αγώνα. Ήταν το θεωρείο του.